χαρά σας παρουσιάζουμε το νέο μας ψηφιακό επαγγελματικό εκτυπωτή, το οποίο και αγοράσαμε πρόσφατα. Τον εκτυπωτή αυτό μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και το συγκεκριμένο που κάναμε ήταν ένα ακραίο livery, το οποίο χρησιμοποιήθηκε για την RTLG. Θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την εμπιστοσύνη που μας δείξαν και αναμένουμε τα νέα και πολύ ιδιαίτερα project. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Mm-hmm.